Μάθημα 1. Ανακάλυψη βιβλιοπωλείου. Πέρασα όλο το πρωί χαζεύοντας το φιλοσοφικό τμήμα της βιβλιοθήκης. Θα πρέπει να το επισκεφτώ. Πρόσφατα ανακάλυψα μια μεγάλη αλυσίδα βιβλιοπωλείων στο κέντρο της πόλης. Ενώ οι μεγάλες αλυσίδες είναι βολικές, προτιμώ την ατμόσφαιρα ενός μικρού ανεξάρτητου καταστήματος. Υπάρχει ένα κίνημα που τείνει να στηρίζει τις τοπικές επιχειρήσεις αντί των παγκόσμιων εταιριών. Είναι αμφιλεγόμενο το κατά πόσον τα έντυπα βιβλία θα επιβιώσουν από την άνοδο των ψηφιακών συσκευών ανάγνωσης. Η δημοσιότητα που υπάρχει γύρω από τα ηλεκτρονικά αναγνώστες είναι σημαντική, αλλά πολλοί εξακολουθούν να εκτιμούν την απτική εμπειρία. Διαπιστώνω ότι μπορώ να συγκεντρωθώ πολύ καλύτερα όταν διαβάζω μια τυπωμένη σελίδα. Πρόσφατα ξεκίνησα μια λέσχη βιβλίου με μερικούς συναδέλφους μας από το γραφείο. Αυτός είναι ένας υπέροχος τρόπος για να συμμετέχετε σε πνευματική συζήτηση και να κοινωνικοποιήσετε ταυτόχρονα. Έχετε να προτείνετε κάποιο μυθιστόρημα που να επικεντρώνεται στην ιστορική μυθοπλασία? Θα πρότεινα το τελευταίο έργο αυτού του βραβευμένου συγγραφέα από το Ηνωμένο Βασίλειο. Έχω ακούσει ότι η αφήγηση είναι αρκετά περίπλοκη και εξερευνά αμφιλεγόμενα θέματα. Προσφέρει μια συναρπαστική ματιά στην κοινωνική δυναμική της Βικτωριανής εποχής. Θα ψάξω για ένα αντίτυπο αυτού του βιβλίου στην επόμενη επίσκεψή μου στο βιβλιοπωλείο. Θα πρέπει να σκεφτούμε να επισκεφτούμε μαζί την αγορά βιβλίου το Σαββατοκύριακο στο λιμάνι της πόλης. Αυτή ακούγεται σαν μια εξαιρετική ευκαιρία να βρείτε σπάνιες και εξαντλημένες εκδόσεις. Θα ελέγξω την πρόγνωση του καιρού για να βεβαιωθώ ότι είναι κατάλληλη μέρα για υπαίθρια αγορά. Ελπίζω να βρω εκεί κάποια έμπνευση για τα δικά μου δημιουργικά έργα γραφής. Είμαι σίγουρος ότι θα βρείτε πολλά ενδιαφέροντα θέματα για τις ιστορίες σας. Μάθημα 2. Δημόσια παράσταση. Η επίδραση των συνθέσεων του Χέντελ στην περίοδο του Μπαρόκ είναι αδιαμφισβήτητη. Οι πρόβες του θεωρήθηκαν άξιες είδησης από τις τοπικές εφημερίδες του Λονδίνου του 18ου αιώνα. Αυτό είναι συναρπαστικό, καταδεικνύει πόσο πολύ εκτιμούσε το κοινό την υψηλή τέχνη ακόμη και τότε. Το Μεσσία παρουσιάστηκε για πρώτη φορά δημόσια στο Δουβλίνο για φιλανθρωπική συναυλία. Είναι ένα δημοφιλές θέμα στη μουσικολογία, η μελέτη των κοινωνικών συμφραζομένων αυτών των πρεμιέρων. Μερικοί κριτικοί θεωρούν τον ενθουσιασμό που υπάρχει σήμερα γύρω από τις οπερές του λίγο υπερβολικό. Πρόκειται για μια αμφιλεγόμενη άποψη, αλλά τα χοροδιακά του έργα παραμένουν παγκοσμίως αναγνωρισμένα. Πιστεύετε ότι το σύγχρονο κοινό μπορεί πραγματικά να εκτιμήσει την πολυπλοκότητα της μουσικής του? Νομίζω ότι μια καλογραμμένη παράσταση μπορεί να βρει απήχηση σε ανθρώπους κάθε γενιάς. Αυτή τη στιγμή μαθαίνω να παίζω μία από τις σουίτες πληκτροφόρων του στο τσέμπαλο. Αυτό πρέπει να απαιτεί μεγάλη τεχνική ακρίβεια και ιστορική κατανόηση. Είναι ένα δύσκολο όργανο στην εκμάθηση, αλλά ο ήχος είναι αξιοσημείωτα αυθεντικός. Σκοπεύω να παρακολουθήσω την παράσταση της μουσικής του νερού στην αίθουσα συναυλιών απόψε. Έχω ακούσει ότι ο μαέστρος είναι γνωστός για την πολύ παραδοσιακή του ερμηνεία. Προτιμώ μια κλασική προσέγγιση από τις πιο πειραματικές σύγχρονες ενορχιστρώσεις. Θα έρθω μαζί σας αν υπάρχουν ακόμα διαθέσιμα εισιτήρια στο ταμείο. Πιστεύω ότι μπορώ να εξασφαλίσω έκπτωση μέσω του τμήματος μουσικής του Πανεπιστημίου. Αυτός θα ήταν ένας υπέροχος τρόπος για να ολοκληρώσουμε την εβδομάδα εντατικής μελέτης μας. Ανυπομονώ να ακούσω τις σκέψεις σας για την ερμηνεία μετά το τελευταίο μέρος. Μάθημα 3. Προσχολική αγωγή. Αναπολούσα τις πρώτες μου εμπειρίες με τον οργανωμένο αθλητισμό στο δημοτικό σχολείο.
Στη σχολή χορού της, η Τζούλη έμαθε μπαλέτο και τα παπονίπιο από τη θεία της Τζοάν Μόρις. Αυτό είναι ένα πολύ πρώιμο ξεκίνημα για μια τόσο απαιτητική και πειθαρχημένη καλλιτεχνική επιδίωξη. Είναι πλέον της μόδας οι γονείς να εγγράφουν τα παιδιά τους σε εξειδικευμένα μαθήματα από μικρή ηλικία. Ορισμένοι παιδοψυχολόγοι θεωρούν αμφιλεγόμενη τη διαφημιστική εκστρατεία γύρω από την πρώιμη εξειδίκευση. Υποστηρίζουν ότι τα παιδιά θα πρέπει να έχουν την ελευθερία να εξερευνούν πολλά διαφορετικά ενδιαφέροντα. Συμφωνώ, ένα ευρύ υπόβαθρο δεξιοτήτων είναι συχνά καλύτερο από μια περιορισμένη εστίαση. Συμμετείχε σε κάποια καλλιτεχνική δραστηριότητα όταν ήσουν μικρό παιδί? Παρακολούθησα ένα μάθημα ζωγραφικής, αν και φοβάμαι ότι δεν είχα ιδιαίτερο φυσικό ταλέντο. Είναι η διαδικασία της δημιουργίας που έχει σημασία για ένα παιδί, παρά το τελικό αποτέλεσμα. Έμαθα πολλά για την υπομονή και τη σημασία της εξάσκησης μέσα από αυτό το μάθημα. Πιστεύετε ότι η τεχνολογία αντικαθιστά αυτές τις παραδοσιακές μορφές πρώιμης μάθησης? Πολλά παιδιά μαθαίνουν πλέον να χρησιμοποιούν ταμπλέτες προτού μάθουν να κρατούν σωστά ένα πινέλο. Αυτή είναι μια αμφιλεγόμενη μετατόπιση που μπορεί να επηρεάσει την ανάπτυξη των λεπτών κινητικών δεξιοτήτων. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι διατηρείται μια ισορροπία μεταξύ ψηφιακού και φυσικού παιχνιδιού. Σκοπεύω να μάθω στο μικρότερο αδερφό μου πώς να παίζει σκάκι κατά τη διάρκεια των καλοκαιρινών διακοπών. Αυτός είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να αναπτύξει την κριτική του σκέψη και τις ικανότητές του στο στρατηγικό σχεδιασμό. Ελπίζω να έχει την υπομονή να μάθει τους κανόνες και τις διάφορες στρατηγικές που εμπλέκονται. Είμαι σίγουρος ότι θα απολαύσει την πρόκληση αν κάνετε τα μαθήματα ενδιαφέροντα και διασκεδαστικά. Μάθημα 4. Διαφορετικές γεύσεις. Δυσκολεύομαι να καταλάβω την πρόθεση πίσω από αυτή τη συγκεκριμένη διάταξη χρωμάτων. Για να είμαι ειλικρινής, το βρίσκω πολύ υπερβολικό. Η ένταση του κόκκινου είναι αρκετά επιθετική. Κατάλαβα. Όλοι έχουμε διαφορετικά γούστα όσον αφορά τη σύγχρονη αφηρημένη τέχνη. Υπάρχει αυτή την περίοδο μια δημοφιλή συζήτηση σχετικά με την αξία της τέχνης, η οποία δεν έχει σαφές θέμα. Μερικοί άνθρωποι βρίσκουν τον ενθουσιασμό γύρω από αυτά τα ακριβά κομμάτια εντελώς αδικαιολόγητο. Είναι ένα αμφιλεγόμενο θέμα το κατά πόσον το κύρος του καλλιτέχνη καθορίζει την ποιότητα του έργου. Προτιμώ την τέχνη που απαιτεί υψηλό επίπεδο τεχνικής δεξιότητας και ρεαλιστική αναπαράσταση. Μου αρέσει η τέχνη που προκαλεί έντονη συναισθηματική αντίδραση, ακόμα και αν δεν είναι συμβατικά όμορφη. Πιστεύεις ότι αυτός ο πίνακας θα φαινόταν καλύτερος σε ένα μικρότερο οικιακό περιβάλλον? Νομίζω ότι απαιτεί έναν μεγάλο δημόσιο χώρο για να εκτιμηθεί κανείς χωρίς να νιώθει ασφυξία. Θα προχωρήσω στην επόμενη γκαλερί για να δω τη συλλογή με κλασικές φωτογραφίες τοπίων. Θα συμμετάσχω κι εγώ, καθώς θεωρώ τη φωτογραφία ένα πολύ ειλικρινές και συναρπαστικό μέσο. Είναι συναρπαστικό το πως διαφορετικοί άνθρωποι μπορούν να αντιληφθούν την ίδια εικόνα με τόσο μοναδικό τρόπο. Αυτή είναι η ομορφιά της ανθρώπινης εμπειρίας και των διαφορετικών πολιτισμικών μας προοπτικών. Χαίρομαι που έχουμε την ευκαιρία να μοιραζόμαστε τις απόψεις μας ακόμα και όταν διαφωνούμε. Ο ειλικρινής διάλογος είναι αυτό που κάνει μια επίσκεψη σε μια γκαλερί πραγματικά πνευματικά ενδιαφέρουσα. Συμφωνώ, αμφισβητεί τις υποθέσεις μας και διευρύνει την κατανόησή μας για τον κόσμο. Ας βρούμε τον κήπο με τα γλυπτά. Άκουσα ότι είναι πολύ ήσυχος σήμερα το απόγευμα. Πιστεύω ότι μια βόλτα στον κήπο θα είναι το τέλειο συμπέρασμα της επίσκεψής μας. Μάθημα 5. Συμβουλές για πεζοπορία με σακίδιο πλάτης. Άννα, επέλεξες μια υπέροχη διαδρομή για το πρώτο σου σόλο ταξίδι στο εξωτερικό.
Σχεδιάζω ένα ταξίδι με σακίδιο πλάτης. Έχετε κάποια συμβουλή για έναν αρχάριο ταξιδιώτη? Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Από πού σκοπεύετε να ξεκινήσετε την υπηρετική σας εξερεύνηση? Θα ξεκινήσω από το Περού για να επισκεφτώ τα αρχαία ερείπια της αυτοκρατορίας των Ινκυρίας. Πρέπει να προετοιμαστείτε για τις σωματικές προκλήσεις της πεζοπορίας σε μεγάλα υψόμετρα. Υπάρχει μια τάση εστίασης στα αργά ταξίδια, όπου κάποιος μένει περισσότερο σε λιγότερες τοποθεσίες. Συστήνω ανεπιφύλακτα αυτή την προσέγγιση, καθώς επιτρέπει μια βαθύτερη πολιτισμική εμβάθυνση. Μερικοί ταξιδιώτες βρίσκουν τον ενθουσιασμό γύρω από δημοφιλή αξιοθέατα λίγο απογοητευτικό. Είναι αμφιλεγόμενο, αλλά μερικές φορές οι πιο αυθεντικές εμπειρίες βρίσκονται εκτός της πεπατημένης. Ανησυχώ για την ασφάλεια της διαμονής σε μεγάλους ξενώνες με πολλά άλλα άτομα. Θα πρέπει πάντα να χρησιμοποιείτε λουκέτο υψηλής ποιότητας και να έχετε μαζί σας τα πιο πολύτιμα αντικείμενά σας. Θα έχω επίσης μαζί μου έναν φυσικό χάρτη σε περίπτωση που οι ηλεκτρονικές μου συσκευές παρουσιάσουν βλάβη σε απομακρυσμένες περιοχές. Αυτή είναι μια πολύ σοφή προφύλαξη. Η τεχνολογία δεν είναι πάντα αξιόπιστη στην άγρια φύση. Πιστεύεις ότι πρέπει να μάθω κάτι περισσότερο από απλές φράσεις στην τοπική γλώσσα? Το να μπορείτε να κάνετε μια απλή συζήτηση θα σας ανοίξει πολλές πόρτες και θα σας κερδίσει σεβασμό. Θα εξασκούμε στα ισπανικά μου κάθε μέρα για τους επόμενους 3 μήνες πριν φύγω. Μπορώ να σε βοηθήσω με την προφορά σου κατά τη διάρκεια των εβδομαδιαίων συναντήσεών μας, αν το επιθυμείς. Αυτό θα ήταν μια πολύτιμη βοήθεια. Σας ευχαριστώ πολύ για την υποστήριξη και την καθοδήγησή σας. Είναι χαρά μου να βοηθάω έναν συνταξιδιώτη να προετοιμαστεί για μια τόσο σημαντική περιπέτεια. Μάθημα 6. Χειμερινή συντήρηση. Η συσσόρευση χιονιού τις τελευταίες ώρες ήταν αξιοσημείωτα ραγδαία. Εάν υπάρχει πολύ χιόνι, οι δρόμοι πρέπει να οργωθούν αμέσως για λόγους ασφαλείας. Ακούω τα βαριά μηχανήματα να εργάζονται στην κεντρική λεωφόρο κοντά στο διαμέρισμά μας. Η Δημοτική Αρχή γίνεται trending στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για την άμεση αντίδρασή της στην καταιγίδα. Ορισμένοι κάτοικοι θεωρούν το θόρυβο γύρω από τις χειμερινές έκτακτες ανάγκες ελαφρώς υπερβολικό. Είναι ένα αμφιλεγόμενο ζήτημα το αν η πόλη ξοδεύει πάρα πολλά χρήματα σε αλάτι και εξοπλισμό. Ωστόσο, η πρόληψη ατυχημάτων και η διασφάλιση της λειτουργίας των δημόσιων συγκοινωνιών είναι μια ζωτική σημασίας υπηρεσία. Θα χρειαστεί να φτιαρίσω το πεζοδρόμιο μπροστά από το κτίριό μας πριν σχηματιστεί πάγος. Θα σε βοηθήσω, καθώς το βάρος του υγρού χιονιού είναι αρκετά δύσκολο να μετακινηθεί μόνος σου. Πρέπει επίσης να προσέχουμε να αποφεύγουμε τις περιοχές όπου έχουν σχηματιστεί μεγάλα παγοκρίσταλα στην οροφή. Αυτά μπορεί να είναι πολύ επικίνδυνα για τους πεζούς που περπατούν κοντά στους τοίχους. Πιστεύετε ότι τα τοπικά σχολεία θα παραμείνουν κλειστά για το υπόλοιπο της εβδομάδας? Εξαρτάται από το πόσο γρήγορα μπορούν να καθαριστούν οι δευτερεύοντες δρόμοι από τα συνεργεία συντήρησης. Ελπίζω το ηλεκτρικό ρεύμα να παραμείνει σταθερό καθ' όλη τη διάρκεια της νύχτας κατά τη διάρκεια αυτής της χιονοθύελλας. Θα πρέπει να προετοιμάσουμε τους φακούς και τις επιπλέον κουβέρτες σε περίπτωση διακοπής ρεύματος. Αυτή είναι μια λογική προφύλαξη. Θα ελέγξω τώρα τις μπαταρίες στο kit έκτακτης ανάγκης. Θα αρχίσω να καθαρίζω το μονοπάτι προς την μπροστινή πόρτα, ώστε να μπορέσουμε να βγούμε με ασφάλεια αν χρειαστεί. Παρακαλούμε να φοράτε το βαρύ παλτό και τα γάντια σας, καθώς η θερμοκρασία πέφτει απότομα. Είμαι καλά προετοιμασμένος για το κρύο. Θα τελειώσουμε την εργασία σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Μάθημα 7. Εφοδιαστική εμπορίου παντοπολίων. Πρέπει να σταματήσω στην αγορά πριν επιστρέψω σπίτι για να ετοιμάσω το βραδινό μου γεύμα. Σίγουρα, θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω και μερικά ψώνια. Πού πηγαίνετε συνήθως για τα βιολογικά σας προϊόντα? Συνήθως πηγαίνω συχνά στην τοπική λαϊκή αγορά στη γωνία της Πέμπτης Οδού.
Έχω ακούσει ότι η ποικιλία τους από εποχιακά λαχανικά είναι αυτή τη στιγμή στη μόδα μεταξύ των τοπικών σεφ. Πράγματι, αν και ορισμένοι επικριτές υποστηρίζουν ότι οι τιμές τους γίνονται ένα αμφιλεγόμενο θέμα στη γειτονιά. Η διαφημιστική εκστρατεία σχετικά με τα τρόφιμα τοπικής προέλευσης συχνά δικαιολογεί το πρόσθετο κόστος για πολλούς καταναλωτές. Θεωρώ ότι η ποιότητα ξεπερνά κατά πολύ αυτή που διατίθεται στα μεγαλύτερα εμπορικά σούπερ μάρκετ. Πιστεύετε ότι οι αλυσίδες σούπερ μάρκετ θα μειώσουν τελικά τις τιμές τους για να ανταγωνιστούν? Είναι απίθανο, καθώς το επιχειρηματικό τους μοντέλο βασίζεται στη διανομή μεγάλης κλίμακας και όχι στην τοπική φρεσκάδα. Θα σε συνοδεύσω σήμερα για να δω αν έχουν φρέσκο βασιλικό για τη σάλτσα ζυμαρικών μου. Συνήθως έχουν άφθονα βότανα που εκτίθενται κοντά στην είσοδο του κιόσκι. Εξαιρετικό! Πρέπει επίσης να αγοράσω λίγο ψωμί χειροποίητο για το γεύμα στο γραφείο αύριο. Έχουν ένα υπέροχο περίπτερο αρτοποιείου που χρησιμοποιεί παραδοσιακές μεθόδους ζύμωσης με προζύμι. Αυτό ακούγεται τέλειο. Προτιμώ ψωμί που δεν περιέχει τεχνητά συντηρητικά. Θα πρέπει να φτάσουμε πριν από τη βραδινή αιχμή για να βεβαιωθούμε ότι τα καλύτερα είδη είναι ακόμα διαθέσιμα. Συμφωνώ. Τα πιο δημοφιλή περίπτερα τείνουν να εξαντλούν τα προϊόντα τους πολύ γρήγορα. Ας προχωρήσουμε προς το πάρκινγκ, ώστε να μπορέσουμε να αναχωρήσουμε πριν αυξηθεί η κίνηση. Εκτιμώ τη σύσταση, καθώς έψαχνα για μια καλύτερη πηγή φρέσκων υλικών. Είναι χαρά μου να μοιράζομαι τα ευρήματά μου με έναν άλλον λάτρη των υψηλής ποιότητας μαγειρικών προϊόντων. Μάθημα 8. Επαγγελματικές διαδρομές. Διαθέτεται αξιοσημείωτο ταλέντο στις γλώσσες και γνήσιο πάθος για διεθνή εξερεύνηση. Σκέφτομαι αν θα πρέπει να ακολουθήσω καριέρα ως αεροσυνοδός ή ως ταξιδιωτικός πράκτορας. Αυτές είναι εξαιρετικές επιλογές, αλλά με το ακαδημαϊκό σας υπόβαθρο, θα μπορούσατε επίσης να γίνετε δάσκαλος. Έχω σκεφτεί επίσης τη φωτογραφία, καθώς μου αρέσει να αποτυπώνω την ουσία διαφορετικών πολιτισμών. Το να είσαι επαγγελματίας φωτογράφος θα σου επέτρεπε να συνδυάσεις το καλλιτεχνικό σου όραμα με την αγάπη σου για τα ταξίδια. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια αυξανόμενη ζήτηση για δημιουργούς ψηφιακού περιεχομένου που μπορούν να καταγράψουν παγκόσμιες εμπειρίες. Είναι αμφιλεγόμενο αν κάποιος πρέπει να δώσει προτεραιότητα σε ένα σταθερό μισθό ή να ακολουθήσει ένα δημιουργικό πάθος. Υπάρχει πολλή δημοσιότητα γύρω από την έννοια των ψηφιακών ομάδων, αλλά αυτό απαιτεί τεράστια αυτοπιθαρχία. Αν επιλέξετε να γίνετε δάσκαλος, θα μπορούσατε να εργαστείτε σε διεθνή σχολεία σε διάφορες χώρες. Αυτό θα μου παρήχε τη σταθερότητα που επιθυμώ, ενώ παράλληλα θα μου επέτρεπε να βιώνω νέα περιβάλλοντα. Θα μπορούσατε επίσης να ειδικευτείτε στη διδασκαλία αγγλικών σε μαθητές σε μη αγγλόφωνες περιοχές. Αυτό είναι ένα πολύ ευγενές επάγγελμα που διευκολύνει την καλύτερη παγκόσμια επικοινωνία και κατανόηση. Έχετε ερευνήσει τις συγκεκριμένες πιστοποιήσεις που απαιτούνται για έναν τόσο εξειδικευμένο ρόλο διδασκαλίας? Αυτή τη στιγμή διερευνώ τα διάφορα προγράμματα που προσφέρουν αναγνωρισμένα διεθνή διαπιστευτήρια. Πιστεύω ότι η ενσυναίσθητη φύση σου θα σε έκανε έναν εξαιρετικό εκπαιδευτικό για νέους μαθητές. Σε ευχαριστώ, Τζον. Η ενθάρρυνσή σου με βοηθά να περιορίσω τη μακρά λίστα με τις πιθανότητες που έχω. Θα πρέπει να επιλέξετε μια πορεία που να ευθυγραμμίζεται τόσο με τους επαγγελματικούς σας στόχους, όσο και με τις προσωπικές σας αξίες. Θα πάρω την τελική απόφαση αφού ολοκληρώσω την πρακτική μου άσκηση στο γραφείο τουρισμού. Αυτός είναι ένας πολύ συνετός τρόπος για να αποκτήσετε πρακτική γνώση προτού δεσμευτείτε σε μια διαβίου καριέρα. Μάθημα 9. Ιστορικά ταξίδια. Είναι συναρπαστικό να παρατηρεί κανείς πως ένα άτομο με τόσο τεράστιο πλούτο διαχειριζόταν τον χρόνο του τόσο αποτελεσματικά.
Παρά τις επιχειρηματικές του δραστηριότητες, ο Πέλετ έβρισκε χρόνο να περιοδεύει τακτικά στην Αγγλία και την Ευρώπη. Τα ημερολόγια του δείχνουν ότι εκτιμούσε τον πολιτιστικό εμπλουτισμό, όσο και την οικονομική του επιτυχία. Ήταν μια δημοφιλής πρακτική για την ελίτ εκείνης της εποχής να ξεκινήσει ένα μεγάλο γύρο στην Ήπειρο. Υπήρχε μεγάλος θόρυβος σχετικά με τα εκπαιδευτικά ωφέλη από την επίσκεψη στα κλασικά ερείπια στην Ιταλία. Παραμένει αμφιλεγόμενο το πόσο από αυτόν τον πλούτο αποκτήθηκε μέσω ηθικών επιχειρηματικών πρακτικών. Πράγματι, τα ιστορικά αρχεία συχνά αποκαλύπτουν ένα σύνθετο μείγμα φιλοδοξίας και κοινωνικής επιρροής. Φαινόταν να του αρέσουν ιδιαίτερα τα αρχιτεκτονικά στυλ που συνάντησε κατά τη διάρκεια της παραμονής του στο Λονδίνο. Αυτές οι επιρροές είναι σαφώς ορατές στο σχεδιασμό του κτήματος που κατασκεύασε μετά την επιστροφή του. Πιστεύετε ότι τα συχνά ταξίδια του εμπόδιζαν την καθημερινή λειτουργία των διαφόρων επιχειρήσεών του? Αντιθέτως, η αλληλογραφία του υποδηλώνει ότι χρησιμοποίησε τα ταξίδια του για να δημιουργήσει νέες διεθνείς συνεργασίες. Αυτή είναι μια πολύ σύγχρονη προσέγγιση στη δικτύωση για κάποιον που ζει στον αιώνα του 1008. Ήταν ένας οραματιστής που καταλάβαινε ότι οι παγκόσμιες διασυνδέσεις ήταν το κλειδί για τη βιώσιμη ανάπτυξη. Θεωρώ ιδιαίτερα διαφωτιστικές τις περιγραφές του για τα πρώιμα σιδηροδρομικά συστήματα στην Ευρώπη. Ήταν ένας από τους πρώτους ιδιώτες επενδυτές που αναγνώρισαν τις επαναστατικές δυνατότητες της ατμοκίνησης. Θα πρέπει να τονίσουμε το ρόλο του ως προστάτη των τεχνών στην επόμενη ενότητα της έκθεσης. Θα συντάξω το κείμενο για τις προθήκες, ώστε να αντικατοπτρίζει την πολύπλευρη συμβολή του στην κοινωνία. Είμαι βέβαιος ότι οι επισκέπτες μας θα βρουν την ιστορία της ζωής του εξαιρετικά ενδιαφέρουσα και διδακτική. Είναι δική μας ευθύνη να παρουσιάσουμε μια ισορροπημένη άποψη για μια τόσο σημαντική ιστορική προσωπικότητα. Μάθημα 10. Κυκλοφορία προϊόντος. Το τελικό προφίλ αρώματος είναι εξαιρετικά εκλεπτισμένο και πληρεί όλα τα ποιοτικά μας πρότυπα. Συμφωνώ, οι νότες ανταλόξυλου και σπεριδοειδών προσφέρουν μια πολύ μοναδική αισθητηριακή εμπειρία. Τώρα που η φάση παραγωγής έχει ολοκληρωθεί, ας οριστικοποιήσουμε την τιμή για την αγορά λιανικής. Θα πρέπει επίσης να ξεκινήσουμε σήμερα τη διαφημιστική καμπάνια σε όλες τις πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης. Υπάρχει μια τάση προτίμησης για τα χειροποίητα αρώματα μεταξύ της νεότερης δημογραφικής ομάδας. Ορισμένοι κριτικοί θεωρούν τον ενθουσιασμό που περιβάλλει τα αρώματα περιορισμένης έκδοσης μια αμφιλεγόμενη τακτική μάρκετινγκ. Ωστόσο, η αποκλειστικότητα συχνά οθεί το ενδιαφέρον των καταναλωτών και αυξάνει την αντιληπτή αξία της μάρκας. Έχω ετοιμάσει τα διαφημιστικά βίντεο που τονίζουν τη χρήση φυσικών και βιώσιμων συστατικών. Αυτό είναι ένα ουσιαστικό στοιχείο της ταυτότητας της επωνυμίας μας που βρίσκει απήχηση στους σύγχρονους καταναλωτές. Πιστεύετε ότι θα έπρεπε να προσφέρουμε μια εισαγωγική έκπτωση για τους πρώτους 100 πελάτες? Μια σύντομη περίοδος προώθησης θα ήταν ένας εξαιρετικός τρόπος για να δημιουργηθεί μια αρχική ορμή και να ληφθούν κριτικές. Θα ενημερώσω αμέσως τον ιστότοπό μας ώστε να αντικατοπτρίζει τις νέες τιμές και την ειδική προσφορά κυκλοφορίας. Πρέπει επίσης να συντονιστούμε με τους influencers που επιλέξαμε για να διασφαλίσουμε ότι οι αναρτήσεις τους είναι συγχρονισμένες. Τους έχω ήδη στείλει τα τελικά press kit και τα συγκεκριμένα hashtag για την καμπάνια. Εξαιρετικό! Ο συγχρονισμός του μηνυματός μας είναι ζωτικής σημασίας για μια επιτυχημένη είσοδο στην αγορά. Είμαι αρκετά νευρικός, αλλά και πολύ ενθουσιασμένος που βλέπω την αντίδραση του κοινού στη σκληρή δουλειά μας. Έχουμε διεξάγει ενδελεχή έρευνα αγοράς και είμαι σίγουρος για την επιτυχία αυτού του αρώματος. Ας παρακολουθούμε στενά τις μετρήσεις αλληλεπίδρασης καθ' όλη τη διάρκεια των πρώτων 24 ωρών από την κυκλοφορία.
Θα σας παράσχω μια λεπτομερή αναλυτική έκθεση μέχρι αύριο το πρωί για να αξιολογήσουμε την πρόοδό μας. Μάθημα 11. Στοματική υγιεινή. Έχετε διατηρήσει τη στοματική σας υγεία σε πολύ καλή κατάσταση από τη τελευταία σας επίσκεψη σε αυτή την κλινική. Η υγιεινολόγος χρησιμοποίησε ένα εξειδικευμένο εργαλείο και μετά έβαλε λίγο βερνίκι στα δόντια μου και άρχισε να τα καθαρίζει. Όταν τελείωσε, μου είπε να φτύσω σε ένα μπολ και να ξεπλύνω με διάλειμμα φθορείου. Τα δόντια μου αισθάνονται αξιοσημείωτα λία και καθαρά τώρα που έχει αφαιρεθεί η πλάκα. Υπάρχει μια δημοφιλή συζήτηση σχετικά με την αποτελεσματικότητα διαφόρων τύπων ηλεκτρικών οδοντόβουρτσων. Μερικοί άνθρωποι βρίσκουν τη διαφημιστική εκστρατεία γύρω από τα προϊόντα λεύκανσης με άνθρακα αρκετά αμφιλεγόμενη. Σας συμβουλεύω να είστε προσεκτικοί, καθώς ορισμένα από αυτά τα προϊόντα μπορεί να είναι πολύ λιαντικά για το σμάλτο των δοντιών σας. Θα συνεχίσω να χρησιμοποιώ μια μαλακή βούρτσα και μια οδοντόκρεμα που περιέχει φθόριο. Αυτός είναι ο πιο αποτελεσματικός τρόπος για την πρόληψη της ανάπτυξης θεριδόνας και ουλίτιδας. Πόσο συχνά μου προτείνετε να επιστρέφω για επαγγελματικό καθαρισμό και εξέταση? Για τους περισσότερους ασθενείς, μια επίσκεψη κάθε 6 μήνες είναι αρκετή για να διατηρηθεί η βέλτιστη στοματική υγεία. Θα προγραμματίσω το επόμενο ραντεβού μου με τη ρεσεψιονίστ πριν φύγω σήμερα. Επίσης, θυμηθείτε να χρησιμοποιείτε οδοντικό νήμα καθημερινά για να φτάνετε στις περιοχές που δεν έχει πρόσβαση μια οδοντόβουρτσα. Θεωρώ τη χρήση οδοντικού νήματος μια συνήθεια που είναι δύσκολο να διατηρηθεί, αλλά καταλαβαίνω τη σημασία της. Είναι μια μικρή επένδυση χρόνου που αποτρέπει πολλά σύνθετα οδοντιατρικά προβλήματα στο μέλλον. Εκτιμώ τη λεπτομερή εξήγησή σας και την επαγγελματική φροντίδα που έλαβα σήμερα. Στόχος μου είναι να διασφαλίσω ότι κάθε ασθενής αισθάνεται άνετα και ενημερωμένος κατά τη διάρκεια της επίσκεψής του. Νιώθω πολύ πιο σίγουρη για το χαμόγελό μου τώρα που ολοκληρώθηκε ο καθαρισμός. Χαίρομαι που το ακούω αυτό. Θα σας ξαναδώ σε 6 μήνες για τον επόμενο έλεγχο. Μάθημα 12. Αρχιτεκτονική έγκριση. Αυτή η κατασκευή αποτελεί σίγουρα μια τολμηρή δήλωση σύγχρονων αρχών και υλικών σχεδιασμού. Πολλοί από εμάς έχουμε αναπτύξει την αίσθηση ότι οι αρχιτέκτονες τείνουν να σχεδιάζουν σπίτια για την έγκριση συναδέλφων αρχιτεκτόνων. Αυτή είναι μια πολύ διορατική παρατήρηση, η επιδίωξη του επαγγελματικού κύρου συχνά υπερισχύει της λειτουργικής χρησιμότητας. Είναι ένα αμφιλεγόμενο θέμα το αν ένα σπίτι πρέπει να είναι έργο τέχνης ή ένας πρακτικός χώρος διαβίωσης. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα σχετικά με τη μινιμαλιστική αισθητική, αλλά μερικές φορές μπορεί να φαίνονται ψυχρές και μη φιλόξενες. Ένα δημοφιλές κίνημα στον κλάδο επικεντρώνεται πλέον στον ανθρωποκεντρικό σχεδιασμό που δίνει προτεραιότητα στον κάτοικο. Πιστεύετε ότι αυτό το συγκεκριμένο κτίριο εξισορροπεί αποτελεσματικά το καλλιτεχνικό όραμα με τις ανάγκες μιας οικογένειας? Η έλλειψη αποθηκευτικού χώρου και η αυθονία γυαλιού το καθιστούν αρκετά μη πρακτικό για την καθημερινή ζωή. Πολλοί αρχιτέκτονες δίνουν προτεραιότητα στην εξωτερική σιλουέτα για να κερδίσουν βραβεία από διεθνείς επιτροπές σχεδιασμού. Πρέπει να ενθαρρύνουμε την επόμενη γενιά σχεδιαστών να ακούει πιο προσεκτικά τις απαιτήσεις των πελατών της. Η βιώσιμη αρχιτεκτονική καθίσταται επίσης υποχρεωτικό πρότυπο και όχι μια εξειδικευμένη προτίμηση. Αυτή είναι μια θετική εξέλιξη που ανταποκρίνεται στην επίγουσα ανάγκη για περιβαλλοντική ευθύνη στον κατασκευαστικό τομέα. Θα γράψω μια κριτική για αυτό το κτίριο για το επερχόμενο τεύχος του αρχιτεκτονικού περιοδικού. Παρακαλώ τονίστε τη σημασία της δημιουργίας χώρων που ενισχύουν την ευημερία των κατοίκων. Θα αναφέρω επίσης την καινοτόμο χρήση ανακυκλωμένου χάλιβα στην κύρια δομή στήριξης. Ανυπομονώ να διαβάσω την ανάλυση σας, καθώς οι κριτικές σας είναι πάντα πολύ εμπεριστατωμένες και δίκαιες.
Είναι σημαντικό να καλλιεργηθεί ένας διάλογος που θα οθήσει τον κλάδο προς πιο στοχαστικούς και συμπεριληπτικούς σχεδιασμούς. Ας περπατήσουμε στο πίσω μέρος του ακινήτου για να εξετάσουμε την ενσωμάτωση του κήπου. Είμαι περίεργος να δω αν ο σχεδιασμός του τοπίου ακολουθεί την ίδια πρωτοποριακή φιλοσοφία με το σπίτι. Μάθημα 13. Παρακολούθηση. Έχω διαπιστώσει ότι αυτό το νέο λογισμικό μειώνει σημαντικά το χρόνο που αφιερώνω σε διοικητικές εργασίες. Θα το λατρέψετε τότε. Πείτε μου τη γνώμη σας αφού το χρησιμοποιήσετε για μια εβδομάδα. Ενδιαφέρομαι ιδιαίτερα για τη λειτουργία αυτοματοποιημένου προγραμματισμού που ενσωματώνεται με το κύριο ημερολόγιο μας. Σίγουρα, θα σας ενημερώνω για την εμπειρία μου. Καλό απόγευμα εργασίας. Σας ευχαριστώ. Ελπίζω να σας βοηθήσω να διαχειριστείτε τις προθεσμίες των επερχόμενων έργων σας πιο αποτελεσματικά. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια τάση που εστιάζει στην βαθιά εργασία και στην ελαχιστοποίηση των ψηφιακών περισπασμών στο γραφείο. Κάποιοι βρίσκουν τον ενθουσιασμό που περιβάλλει αυτά τα νέα εργαλεία παραγωγικότητας λίγο υπερβολικό κατά καιρούς. Είναι αμφιλεγόμενο εάν η συνεχής παρακολούθηση της προόδου κάποιου αυξάνει στην πραγματικότητα τη γνήσια δημιουργικότητα. Πιστεύω ότι η ισορροπία μεταξύ δομημένων εργασιών και δημιουργικής ελευθερίας είναι απαραίτητη για το τμήμα μας. Θα ξεκινήσω τη διαδικασία εγκατάστασης μόλις επιστρέψω στο σταθμό εργασίας μου. Εάν αντιμετωπίσετε οποιαδήποτε τεχνική δυσκολία, μη διστάσετε να μου ζητήσετε βοήθεια. Εκτιμώ τη βοήθειά σας, καθώς δεν είμαι πάντα πολύ καλά εξοικειωμένος με τις νέες ψηφιακές πλατφόρμες. Η διεπαφή είναι εξαιρετικά διαισθητική, οπότε είμαι σίγουρος ότι θα την κατακτήσετε γρήγορα. Θα σας στείλω ένα σύντομο μήνυμα σχετικά με το εσωτερικό σύστημα συνομιλίας μόλις κατηγοριοποιήσω τις εργασίες μου. Εξαιρετικό. Είμαι περίεργος να δω αν βελτιώνει και τη συνολική συνεργασία της ομάδας μας. Ελπίζω ναι, καθώς έχουμε αρκετά πολύπλοκα έργα που απαιτούν πολύ ακριβή συντονισμό. Συμφωνώ. Κάθε εργαλείο που διευκρινίζει τους στόχους μας αποτελεί πολύτιμη προσθήκη στη ροή εργασίας μας. Πρέπει να επιστρέψω στο γραφείο μου τώρα για να προετοιμαστώ για τη συνάντηση με τον Περιφερειακό Διευθυντή. Θα σας δω στην αίθουσα συνεδριάσεων στις 3 ακριβώς για την παρουσίαση. Μάθημα 14. Στρατηγική συνάντηση. Η αρχική μας συνεδρία καταιγισμού ιδεών μας έδωσε πολλές καινοτόμες ιδέες για το νέο προϊόν. Ας κανονίσουμε μια συνάντηση για να συζητήσουμε λεπτομερώς αυτές τις στρατηγικές πριν από το τέλος της εβδομάδας. Αυτή είναι μια λογική πρόταση. Πρέπει να αναθέσουμε συγκεκριμένες ευθύνες σε κάθε μέλος της ομάδας. Υπάρχει κάποια δημοφιλής μέθοδος για τη διαχείριση έργων που θα προτιμούσατε να χρησιμοποιήσετε? Πιστεύω ότι το πλαίσιο Agile είναι το πιο αποτελεσματικό για ένα έργο αυτής της πολυπλοκότητας. Ορισμένοι επικριτές θεωρούν τον ενθουσιασμό που περιβάλλει τα σύγχρονα στυλ διοίκησης αμφιλεγόμενο θέμα. Αν και δεν αποτελεί καθολική λύση, προωθεί την ευελιξία που χρειαζόμαστε σε μια ασταθή αγορά. Θα ελέγξω τη διαθεσιμότητα της αίθουσας συνεδριάσεων για την Πέμπτη το πρωί στις 10. Παρακαλούμε επίσης να προσκαλέσετε στη συνεδρία τους επικεφαλής των τμήματων Marketing και Έρευνας. Θα διασφαλίσω ότι όλοι θα λάβουν τις προκαταρκτικές αναφορές δεδομένων 24 ώρες νωρίτερα. Πρέπει να είμαστε έτοιμοι να υποστηρίξουμε τα αιτήματά μας για τον προϋπολογισμό με πολύ σαφή και λογικά στοιχεία. Είμαι βέβαιος ότι η προβλεπόμενη απόδοση της επένδυσής μας θα ικανοποιήσει την Εκτελεστική Επιτροπή. Πιστεύετε ότι θα έπρεπε να συμπεριλάβουμε και έναν εκπρόσωπο από την ομάδα εξυπηρέτησης πελατών? Η γνώση του σχετικά με τις προτιμήσεις των καταναλωτών θα ήταν ανεκτήμητη για τη βελτίωση του τελικού μας μηνύματος. Θα τους προσθέσω στη λίστα προσκλήσεων για να διασφαλίσω ότι έχουμε μια ολοκληρωμένη προοπτική.
Ανυπομονώ για μια πολύ παραγωγική και στοχευμένη συζήτηση την Πέμπτη. Θα προετοιμάσω τις κύριες διαφάνειες της παρουσίασης και θα τις μοιραστώ μαζί σας για τα σχόλιά σας. Σε ευχαριστώ, Τζον. Η ηγεσία σου σε αυτό το έργο είχε μεγάλη επιρροή για την ομάδα. Είναι μια συλλογική προσπάθεια και εκτιμώ τη μοναδική συνεισφορά κάθε εμπλεκόμενο επαγγελματία. Μάθημα 15. Μακροπρόθεσμο κίνητρο. Πολλά άτομα δυσκολεύονται να διατηρήσουν το πρόγραμμα άσκησης τους μόλις υποχωρήσει ο αρχικός ενθουσιασμός. Για να παραμείνει κάποιος παρακινημένος μακροπρόθεσμα, πρέπει να θέσει ρεαλιστικούς στόχους, να παρακολουθήσει την πρόοδο και να ποικίλει τη ρουτίνα. Θεωρώ ότι η καταγραφή των καθημερινών μου δραστηριοτήτων σε ένα ημερολόγιο προσφέρει μια μεγάλη αίσθηση ολοκλήρωσης. Υπάρχει ένα αυξανόμενο ενδιαφέρον για την παιχνιδοποίηση της φυσικής κατάστασης, ώστε η διαδικασία να γίνει πιο ελκυστική και διασκεδαστική. Κάποιοι θεωρούν τη διαφημιστική εκστρατεία γύρω από τα ακριβά fitness trackers ένα αμφιλεγόμενο θέμα. Ενώ η τεχνολογία είναι χρήσιμη, ο πιο σημαντικός παράγοντας είναι η συνεπής προσωπική πειθαρχία. Πιστεύετε ότι η συμμετοχή σε μια κοινότητα ή σε ένα ομαδικό μάθημα αυξάνει τις πιθανότητες επιτυχίας? Η κοινωνική υποστήριξη είναι ζωτική σημασίας. Είναι πολύ πιο εύκολο να παραμείνεις αφοσιωμένος όταν οι άλλοι σε ενθαρρύνουν. Έχω παρατηρήσει ότι η απόδοσή μου βελτιώνεται όταν έχω να προετοιμαστώ για έναν συγκεκριμένο αγώνα. Η προπόνηση για ένα μαραθώνιο ή ένα τοπικό τρίαθλο μπορεί να προσφέρει μια πολύ σαφή αίσθηση σκοπού. Θα ξεκινήσω ένα νέο πρόγραμμα ενδυνάμωσης τον επόμενο μήνα για να αμφισβητήσω τα τρέχοντα σωματικά μου όρια. Θα πρέπει επίσης να δώσετε προτεραιότητα στο χρόνο ανάρρωσής σας για να αποφύγετε τραυματισμούς και ψυχική εξάντληση. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό σημείο. Η διατροφή και ο ύπνος είναι εξίσου σημαντικά με την ίδια την προπόνηση. Αυτή τη στιγμή επικεντρώνομαι στη βελτίωση της ευληγησίας μου μέσω καθημερινών συνεδριών γιόγκα και διατάσεων. Έχω παρατηρήσει ότι πολλοί αθλητές παραμελούν την ευληγησία τους μέχρι να βιώσουν κάποια σωματική οπισθοδρόμηση. Θα προτιμούσα να είμαι προνοητικός και να διατηρώ μια ισορροπημένη προσέγγιση στη σωματική μου ευεξία. Η αφοσίωσή σας σε έναν ολιστικό τρόπο ζωής είναι πραγματικά αξιοθαύμαστη και πολύ εμπνευστική. Ελπίζω να διατηρήσω αυτό το επίπεδο δραστηριότητας και στα γυρατιά μου. Με μια τόσο στοχαστική και πειθαρχημένη προσέγγιση, είμαι βέβαιος ότι θα πετύχετε αυτόν τον στόχο. Μάθημα 16. Ανησυχίες για την υγεία. Η πολιτισμική έμφαση σε έναν συγκεκριμένο τύπο σώματος έχει δημιουργήσει σημαντική πίεση για πολλά άτομα. Η ταχεία αύξηση βάρους αποτελεί ανησυχία, αλλά είναι επίσης μια πολύ ανθυγιεινή συμπεριφορά να περιορίζονται υπερβολικά τα θρεπτικά συστατικά. Δυστυχώς, ορισμένες γυναίκες ανησυχούν περισσότερο για την εμφάνισή τους παρά για την πραγματική φυσιολογική τους υγεία. Υπάρχει ένα κίνημα προς τη θετικότητα του σώματος, που στοχεύει να αμφισβητήσει αυτά τα στενά πρότυπα. Είναι ένα αμφιλεγόμενο θέμα, καθώς ορισμένοι υποστηρίζουν ότι μπορεί ακούσια να ομαλοποιήσει την παχυσαρκία. Η έμφαση θα πρέπει να παραμείνει στην υγεία και τη ζωτικότητα, αντί να τηρείται μια κειμενόμενη αισθητική τάση. Υπάρχει πολλή δημοσιότητα γύρω από τις δίαιτες της μόδας, που υπόσχονται άμεσα αποτελέσματα αλλά δεν είναι βιώσιμες. Αυτές οι δίαιτες μπορούν συχνά να οδηγήσουν σε μεταβολική ανισορροπία και σε αρνητική σχέση με το φαγητό. Πρέπει να εκπαιδεύσουμε τους πελάτες μας σχετικά με τη σημασία της ισορροπημένης πρόσληψης μακροθρεπτικών και μικροθρεπτικών συστατικών. Αναπτύσσω ένα εργαστήριο που εστιάζει στην ενσυνείδητη διατροφή και στα εσωτερικά σημάδια πείνας. Αυτή είναι μια πολύ πιο βιώσιμη προσέγγιση από τη συνεχή παρακολούθηση της θερμιδικής πρόσληψης. Πιστεύετε ότι τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης έχουν επιδεινώσει το πρόβλημα της δυσαρέσκειας με το σώμα μεταξύ των εφήβων? Η συνεχής έκθεση σε επεξεργασμένες εικόνες έχει αναμφίβολα δημιουργήσει μη ρεαλιστικές προσδοκίες σε πολλούς νέους.
Θα πρέπει να υποστηρίξουμε μεγαλύτερη διαφάνεια όσον αφορά τη χρήση φίλτρων και τις ψηφιακές τροποποιήσεις. Αυτό θα ήταν ένα πολύ θετικό βήμα προς την προώθηση ενός πιο έντιμου και υγιούς κοινωνικού περιβάλλοντος. Σκοπεύω να δημοσιεύσω την έρευνά μου πάνω σε αυτό το θέμα σε επερχόμενο ιατρικό περιοδικό. Η συμβολή σας σε αυτόν τον τομέα είναι απαραίτητη για την αντιμετώπιση αυτών των βαθιά ριζωμένων κοινωνικών ζητημάτων. Ελπίζω ότι η εργασία μας μπορεί να βοηθήσει τα άτομα να δώσουν προτεραιότητα στη μακροπρόθεσμη ευημερία τους έναντι των προσωρινών τάσεων. Είμαι βέβαιος ότι μια πιο επιστημονική και συμπονετική προσέγγιση θα ωφελήσει ολόκληρη την κοινότητά μας. Μάθημα 17. Ιστορικά κτίρια. Είναι πραγματικά αξιοσημείωτο να παρατηρήσουμε ότι τα κύρια τμήματα αυτού του κτηρίου κατασκευάστηκαν κατά τις πρώτες δεκαετίες του 20ου αιώνα. Εκτός από αυτά τα εντυπωσιακά δομικά θεμέλια, οι αισθητικές λεπτομέρειες υποδηλώνουν ένα σημαντικό επίπεδο δεξιοτεχνίας από εκείνη την εποχή. Πολλοί ιστορικοί υποστηρίζουν ότι τέτοιου είδους δεξιοτεχνία εξαφανίζεται στη σύγχρονη εποχή της ραγδαίας κατασκευής. Αυτή είναι μια αμφιλεγόμενη άποψη. Ωστόσο, η ανθεκτικότητα αυτών των πρώιμων ουρανοξυστών είναι σίγουρα αναμφισβήτητη. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα σχετικά με τους σύγχρονους γυάλινους πύργους, ωστόσο δεν έχουν το χαρακτήρα αυτών των ιστορικών μνημείων. Πιστεύετε ότι η Δημοτική Αρχή θα συνεχίσει να παρέχει χρηματοδότηση για τη διατήρηση αυτών των χώρων? Είναι ένα θέμα που συζητείται συχνά στις συνεδριάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου, καθώς η αστική επέκταση συχνά απειλεί την ιστορική ακεραιότητα. Αντιλαμβάνομαι ότι οι εσωτερικές ανακαινήσεις κατάφεραν να διατηρήσουν την αρχική επιρροή Art Deco. Αυτή ήταν μια συνειδητή επιλογή των αρχιτεκτόνων για να τιμήσουν την κληρονομιά της πόλης. Θα ήθελα να εξετάσω τα σχέδια για να κατανοήσω τα συστήματα εξαερισμού που χρησιμοποιούνταν εκείνη την περίοδο. Έχω εξασφαλίσει πρόσβαση στα αρχεία για την ερευνητική μας συνεδρία αύριο το πρωί. Αυτά είναι εξαιρετικά νέα, πρέπει να καταγράψουμε κάθε λεπτομέρεια για την επερχόμενη δημοσίευσή μας. Θα διερευνήσουμε επίσης τις δευτερεύουσες δομές που προσθέθηκαν κατά τη δεκαετία του 1930. Η μετάβαση μεταξύ διαφορετικών αρχιτεκτονικών κινημάτων μέσα σε ένα ενιαίο συγκρότημα είναι συναρπαστική. Παρέχει μια οπτική ιστορία για το πως η κοινωνία μας έδινε προτεραιότητα στους δημόσιους χώρους στο παρελθόν. Ελπίζω το έργο μας να ενθαρρύνει περισσότερους ανθρώπους να εκτιμήσουν την ομορφιά της αστικής μας ιστορίας. Η εκπαίδευση του κοινού είναι ο πιο αποτελεσματικός τρόπος για να διασφαλιστεί ότι αυτά τα ορόσημα θα παραμείνουν άθικτα για έναν ακόμη αιώνα. Είμαι έτοιμος να ξεκινήσω τα προκαταρκτικά μας σκίτσα της βόρειας πρόσωψης. Ας βρούμε ένα κατάλληλο σημείο θέασης πριν το φως του ήλιου αρχίσει να ξεθοριάζει πίσω από τον ορίζοντα. Μάθημα 18. Εφοδιαστική λιανικής. Έχω παρατηρήσει ότι η αποτελεσματικότητα αυτού του καταλύματος ενισχύεται σημαντικά από το οργανωμένο σύστημα καροτσιών τους. Αφού βάλετε τις αγορές από το καλάθι αγορών, όταν τελειώσετε με τα ψώνια, μπορείτε να σπρώξετε το καρότσι αγορών σας έξω στο αυτοκίνητο. Πολλοί πελάτες εκτιμούν την ευκολία μεταφοράς βαρέων αντικειμένων χωρίς σωματική καταπώνηση. Υπάρχει μια έντονη συζήτηση σχετικά με το εάν τα καταστήματα θα πρέπει να χρεώνουν προκαταβολή για τη χρήση αυτών των καροτσιών. Πρόκειται για ένα αμφιλεγόμενο μέτρο που αποσκοπεί στην αποτροπή της εγκατάλειψης των καροτσιών στους πεζόδρομους. Πιστεύω ότι ενθαρρύνει την προσωπική ευθύνη, αν και κάποιοι υποστηρίζουν ότι αποτελεί μια περιττή ταλαιπωρία. Η δημοσιότητα που ακούγεται γύρω από τα αυτοματοποιημένα συστήματα πληρωμής έχει επίσης αλλάξει τον τρόπο που πλοηγούμαστε στους διαδρόμους. Πράγματι, ωστόσο, το ανθρώπινο στοιχείο της εξυπηρέτησης πελατών παραμένει ζωτικό στοιχείο της εμπειρίας. Να μπούμε στο κατάστημα να μαζέψουμε τα υλικά που χρειάζονται για το εταιρικό δείπνο απόψε.
Έχω έτοιμη τη λίστα ελέγχου, πρέπει να δώσουμε προτεραιότητα στα φρέσκα προϊόντα και στα εισαγόμενα τυριά. Θα περιηγηθώ στο καλάθι αγορών όσο εσείς επιλέγετε τις συγκεκριμένες μάρκες που πληρούν τα πρότυπα ποιότητας που εφαρμόζουμε. Παρακαλούμε βεβαιωθείτε ότι δεν θα υπερφορτώσουμε το καρότσι, καθώς πρέπει να αποφύγουμε να προκαλέσουμε ζημιά στα ευαίσθητα αντικείμενα. Θα χειρίζομαι τα εύθραυστα προϊόντα με τη μέγιστη προσοχή κατά τη διάρκεια της περιήγησής μας στο κατάστημα. Πιστεύετε ότι πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τα περίπτερα αυτοεξυπηρέτησης ή να περιμένουμε έναν παραδοσιακό ταμεία? Για μεγάλο όγκο ειδών παντοπολίου, η βοήθεια ενός επαγγελματία ταμεία είναι συνήθως πιο αποτελεσματική. Αυτό είναι ένα λογικό συμπέρασμα, παρέχει επίσης μια ευκαιρία για μια σύντομη κοινωνική αλληλεπίδραση. Μόλις ολοκληρώσουμε τη συναλλαγή, θα σας βοηθήσω να φορτώσετε το όχημα. Σε ευχαριστώ, Τζον. Εκτιμώ τη βοήθειά σου με αυτές τις οικιακές ανάγκες. Είναι χαρά μου να διασφαλίσω ότι οι προετοιμασίες μας για τη βραδιά θα διεξαχθούν ομαλά. Μάθημα 19. Βραδιά παιχνιδιού. Η ατμόσφαιρα στο γήπεδο είναι αρκετά ηλεκτρισμένη καθώς πλησιάζει η έναρξη του αγώνα. Το φαγητό αυτού του σταδίου είναι εκπληκτικά νόστιμο. Ανυπομονώ να δω την ομάδα μας να κερδίζει απόψε. Ούτε εγώ. Ας απολαύσουμε το παιχνίδι με την ελπίδα ότι οι αθλητές μας θα αποδώσουν στο μέγιστο των δυνατοτήτων τους. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα σχετικά με τον νέο αρχηγό και τις καινοτόμες αμυντικές του στρατηγικές. Ήταν μια αμφιλεγόμενη απόφαση να τον προωθήσουν τόσο νωρίς στην αγωνιστική περίοδο. Μια ανάλυση τάσεων υποδηλώνει ότι η ηγεσία του έχει ήδη βελτιώσει σημαντικά το ηθικό της ομάδας. Αν διατηρήσουν αυτή την ορμή, πιθανότατα θα προκριθούν στα διεθνή πρωταθλήματα. Πιστεύεις ότι η αντίπαλη ομάδα έχει την αντοχή να αντέξει τους επιθετικούς μας ελιγμούς? Η ιστορία τους υποδηλώνει ότι είναι ανθεκτική, αλλά ο τρέχον σχηματισμός μας είναι εξαιρετικά ισχυρός. Έχω παρατηρήσει ότι οι οπαδοί γίνονται ολοένα και πιο θορυβώδεις καθώς οι παίκτες μπαίνουν στο γήπεδο. Το πάθος των οπαδών είναι θεμελιώδες στοιχείο της αθλητικής εμπειρίας. Θα καταγράψω τις τελευταίες στιγμές του αγώνα για να τις μοιραστώ με τους συναδέλφους μας αύριο. Βεβαιωθείτε ότι η συσκευή σας δεν σας αποσπά την προσοχή από τη ζωντανή δράση στο γήπεδο. Θα το έχω υπόψη μου αυτό, θέλω να βιώσω πλήρως την ένταση του τελευταίου δεκαλέπτου. Το σκόρ είναι προς το παρόν ισόπαλο, γεγονός που καθιστά το αποτέλεσμα ακόμη πιο απρόβλεπτο και συναρπαστικό. Ελπίζω ο στάρ επιθετικός μας να καταφέρει να πετύχει ένα γκολ πριν το σφύριγμα του ημιχρόνου. Έχει μια αξιοσημείωτη ικανότητα να βρίσκει ένα άνοιγμα ακόμα και στην πιο γεμάτη άμυνα. Ο ενθουσιασμός των ζωντανών αθλητικών μεταδόσεων είναι πραγματικά ασύγκριτος με την παρακολούθηση μιας μετάδοσης στο σπίτι. Συμφωνώ, η συλλογική ενέργεια του πλήθους δημιουργεί ένα μοναδικό και αξέχαστο περιβάλλον. Μάθημα 20. Καιρικές συνθήκες. Είναι ατυχές το γεγονός ότι η πεζοπορία μας διακόπηκε από έναν τόσο έντονο και απροσδόκητο κατακλυσμό. Λοιπόν, ελπίζω τα μελλοντικά μας ταξίδια να έχουν καλύτερες καιρικές συνθήκες από αυτές που βιώσαμε σήμερα. Η μετεωρολογική αναφορά έδειξε μεγάλη πιθανότητα ηλιοφάνειας, κάτι που είναι αρκετά απογοητευτικό. Υπάρχει μια δημοφιλή συζήτηση σχετικά με την αυξανόμενη απρόβλεπτη φύση των εποχιακών καιρικών φαινομένων. Είναι ένα αμφιλεγόμενο θέμα, αλλά πολλοί επιστήμονες αποδίδουν αυτές τις αλλαγές στις παγκόσμιες κλιματικές αλλαγές. Ο ενθουσιασμός που περιβάλλει τον οικοτουρισμό συχνά παραβλέπει τις προκλήσεις που θέτουν αυτές οι ασταθείς συνθήκες. Πρέπει να είμαστε καλύτερα προετοιμασμένοι με αδιάβροχο εξοπλισμό για το επόμενο ταξίδι μας στα βουνά. Συμφωνώ, τα τωρινά μου υποδήματα δεν έχουν σχεδιαστεί για να αντέχουν σε τόσο σημαντικές ποσότητες λάσπης.
Θα ψάξω για μια πιο αξιόπιστη υπηρεσία πρόγνωσης καιρού πριν προγραμματίσουμε τη φθινοπορεινή μας αναχώρηση. Πιστεύετε ότι πρέπει να αναβάλουμε την επίσκεψή μας στην παράκτια περιοχή για την Άνοιξη? Αυτή θα ήταν μια συνετή απόφαση για να διασφαλίσουμε ότι μπορούμε να απολαύσουμε πλήρως τις δραστηριότητες στην Ύπαιθρο. Θα μου λείψει το τοπίο, αλλά προτιμώ να παραμένω στεγνός όσο εξερευνώ νέες τοποθεσίες. Η ανθεκτικότητα είναι απαραίτητο χαρακτηριστικό για κάθε αφοσιωμένο ταξιδιώτη, ανεξάρτητα από το περιβάλλον. Έχεις δίκιο, τουλάχιστον καταφέραμε να διατηρήσουμε το χιούμορ μας σε μέσο βροχής. Μια θετική στάση είναι η καλύτερη άμυνα ενάντια στις ταλαιπωρίες της φύσης. Ας ελπίσουμε ότι το λεωφορείο θα φτάσει σύντομα για να επιστρέψουμε στην άνεση των σπιτιών μας. Βλέπω τα φώτα των προβολέων να πλησιάζουν από μακριά, σε λίγο θα φτάσουμε σπίτι. Ανυπομονώ για ένα ζεστό ρόφημα και ένα άνετο βράδυ μακριά από τον αέρα. Θα είναι ένα άξιο τέλος για ένα πολύ απαιτητικό και αξέχαστο Σαββατοκύριακο. Μάθημα 21. Φυσική κατάσταση. Έχω διαπιστώσει ότι ένα συνεπές πρόγραμμα άρσης βαρών είναι ο πιο αποτελεσματικός τρόπος για να βελτιώσω τη δύναμη. Σίγουρα θα ενισχύσει το μεταβολισμό σας και θα διαμορφώσει το σώμα σας με πολύ θετικό τρόπο. Προσπαθώ επίσης να τρώω πιο υγιεινά ενσωματώνοντας περισσότερες άπαχες πρωτεΐνες και φρέσκα λαχανικά. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα σχετικά με την κετογονική δίαιτα, αλλά πολλοί δυσκολεύονται να τη διατηρήσουν μακροπρόθεσμα. Είναι μια αμφιλεγόμενη προσέγγιση στη διατροφή που απαιτεί πολύ αυστηρή τήρηση συγκεκριμένων μακροθρεπτικών συστατικών. Μια δημοφιλής φιλοσοφία υποδηλώνει ότι η διαισθητική διατροφή είναι πιο ωφέλιμη για τη συνολική ευεξία. Πιστεύεις ότι η διαλυματική προπόνηση υψηλής έντασης είναι ανώτερη από την παραδοσιακή καρδιοαναπνευστική άσκηση σταθερής κατάστασης? Είναι πολύ αποτελεσματικό για την καύση θερμίδων, αν και ασκεί σημαντική πίεση στις αρθρώσεις. Προτιμώ μια ισορροπημένη προσέγγιση που συνδυάζει την καρδιαγγειακή υγεία με τη μυϊκή αντοχή. Αυτή είναι μια λογική στρατηγική για να διασφαλιστεί η μακροζωία και να αποτραπεί η σωματική εξάντληση. Θα συμβουλευτώ έναν επαγγελματία γυμναστή για να βελτιώσω τη τεχνική μου για την άρση θανάτου. Είναι ζωτική σημασίας να δώσετε προτεραιότητα στη σωστή φόρμα για να αποφύγετε τυχότραυματισμούς κατά τη διάρκεια των προπονήσεών σας. Ενδιαφέρομαι επίσης για τα ψυχολογικά ωφέλη της τακτικής σωματικής δραστηριότητας. Η άσκηση είναι γνωστό ότι μειώνει το άγχος και βελτιώνει τη γνωστική λειτουργία σε επαγγελματικά περιβάλλοντα. Έχω παρατηρήσει ότι είμαι πολύ πιο παραγωγικός κατά τη διάρκεια των απογευματινών μου συναντήσεων μετά από μια προπόνηση. Η απελευθέρωση ενδορφινών παρέχει μια φυσική όθηση ενέργειας που διαρκεί για αρκετές ώρες. Ας δεσμευτούμε σε ένα πρόγραμμα 4 συνεδριών την εβδομάδα για να διατηρήσουμε την τρέχουσα πρόοδό μας. Θα σε θεωρήσω υπεύθυνο για αυτή τη δέσμευση αν μου υποσχεθείς ότι θα κάνεις το ίδιο για μένα. Είναι μια καλή ευκαιρία. Η αμοιβαία υποστήριξη είναι το θεμέλιο κάθε επιτυχημένου ταξιδιού γυμναστικής. Μάθημα 22. Δημόσια έρευνα. Η προκαταρκτική έκθεση για το έργο αστικής ανάπλασης δόθηκε επιτέλους στη δημοσιότητα. Με άλλα λόγια, το έργο έχει λάβει ανάμεικτες κριτικές τόσο από τους κατοίκους όσο και από τους εμπλεκόμενους φορείς. Μια περαιτέρω ένδειξη της αποτελεσματικότητας της έρευνας του Ντάμπιν μπορεί να φανεί σε αυτούς τους οικονομικούς ελέγχους. Υπάρχει μια τάση που επικρατεί ότι ο προϋπολογισμός διαχειρίστηκε λανθασμένα από τους κύριους εργολάβους. Είναι ένα αμφιλεγόμενο θέμα, καθώς ορισμένοι υποστηρίζουν ότι οι καθυστερήσεις προκλήθηκαν από απρόβλεπτα γεωλογικά προβλήματα. Ο θόρυβος γύρω από την αρχική πρόταση οδήγησε σε μη ρεαλιστικές προσδοκίες για την ημερομηνία ολοκλήρωσης. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι τα ευρήματα αυτής της έρευνας θα οδηγήσουν σε ουσιαστικές διαρθρωτικές μεταρρυθμίσεις.
Πιστεύετε ότι οι αξιωματούχοι που είναι υπεύθυνοι για την εποπτεία θα αντιμετωπίσουν τυχόν επίσημες επιπτώσεις? Η Επιτροπή θα συστήσει πλήρη αναθεώρηση όλων των ισχυόντων διοικητικών πρωτοκόλων. Ανησυχώ ότι το κοινό έχει χάσει την εμπιστοσύνη του στην ικανότητα του Συμβουλίου να διαχειρίζεται τέτοια καθήκοντα. Η διαφάνεια είναι ο μόνος τρόπος για να αποκατασταθεί η εμπιστοσύνη στην τοπική κοινωνία. Θα ετοιμάσω μια σύνοψη των πιο σημαντικών αποτυχιών για το δελτίο τύπου σήμερα το απόγευμα. Παρακαλώ διατηρήστε ουδέτερο και αντικειμενικό τόνο για να αποφύγετε περαιτέρω εμπριστικές εικασίες. Θα επικεντρωθώ αυστηρά στα δεδομένα που παρήχαν οι ανεξάρτητοι ελεγκτές στην έκθεση. Πρέπει επίσης να αντιμετωπίσουμε τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις που παραμελήθηκαν κατά την αρχική φάση. Πρόκειται για μια σημαντική παράληψη που θα απαιτήσει άμεση διόρθωση από τους πολεοδόμους. Ελπίζω οι συστάσεις μας να υιοθετηθούν χωρίς περαιτέρω πολιτικές παρεμβάσεις ή καθυστερήσεις. Είμαι αφοσιωμένος στο να διασφαλίσω ότι αυτή η έρευνα θα οδηγήσει σε ένα καλύτερο μέλλον για το αστικό μας τοπίο. Η δέσμευσή σας στη δημόσια ακεραιότητα είναι ακριβώς αυτό που απαιτεί αυτή η Επιτροπή αυτή τη στιγμή. Μάθημα 23. Οικογενειακοί δεσμοί. Αυτά τα δύο παιδιά στη φωτογραφία έχουν μια αξιοσημείωτη ομοιότητα μεταξύ τους. Δεν είναι μόνο αδέρφια, αλλά είναι και δίδυμα που μοιράζονται έναν πολύ στενό δεσμό. Η μητέρα τους γέννησε λίγα μόνο χρόνια πριν παραγγελθεί αυτό το πορτρέτο. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα στους γενεαλογικούς κύκλους σχετικά με την αναγνώριση χαμένων συγγενών μέσω ψηφιακών αρχείων. Είναι μια αμφιλεγόμενη πρακτική για ορισμένους που εκτιμούν την ιδιωτικότητά τους έναντι της ιστορίας των προγόνων τους. Ένα δημοφιλές χόμπι είναι πλέον η χρήση εξετάσεων DNA για την ανακάλυψη άγνωστων κλάδων του γενεαλογικού δέντρου. Θεωρώ ότι τα φυσικά αντικείμενα, όπως αυτές οι επιστολές και οι φωτογραφίες, παρέχουν μια πιο προσωπική σύνδεση. Ξέρετε τι απέγιναν τα δίδυμα αφότου ενηλικιώθηκαν και έφυγαν από την περιουσία? Το αγόρι έγινε έμπορο στις Δυτικές Ινδίες, ενώ το κορίτσι παρέμεινε στην πόλη ως συγγραφέας. Είναι συναρπαστικό το πώς τα αδέρφια μπορούν να επιλέξουν τόσο διαφορετικές πορείες στην επαγγελματική του ζωή. Η κοινή τους ανατροφή παρήχε ένα ισχυρό θεμέλιο, ανεξάρτητα από τις ατομικές τους επιλογές. Θα σαρώσω αυτές τις εικόνες ώστε να μπορέσουμε να τις μοιραστούμε με τα ξαδέρφια μας στην Αυστραλία. Παρακαλούμε να είστε προσεκτικοί με το ευαίσθητο χαρτί, καθώς έχει γίνει αρκετά εύθραυστο με την πάροδο των δεκαετιών. Θα χρησιμοποιήσω τον επίπεδο σαρωτή για να βεβαιωθώ ότι τα πρωτότυπα έγγραφα δεν θα έχουν υποστεί ζημιά. Θα πρέπει επίσης να γράψουμε μια σύντομη περιγραφή για κάθε άτομο που θα συνοδεύει τα ψηφιακά αρχεία. Αυτό θα είναι πολύ χρήσιμο για τις μελλοντικές γενιές που επιθυμούν να μάθουν για την κληρονομιά τους. Η διατήρηση της οικογενειακής μας ιστορίας είναι ένα ζωτικό έργο που τιμά τις ζωές όσων έζησαν πριν από εμάς. Είμαι ευγνώμων που καταφέραμε να διατηρήσουμε αυτά τα αρχεία σε τόσο άριστη κατάσταση. Είναι μια απόδειξη του σεβασμού της οικογένειάς μας στην παράδοση και στο πέρασμα του χρόνου. Μάθημα 24. Ναυτική ιστορία. Αυτό το πλοίο έπαιξε σημαντικό ρόλο στην ναυτική ιστορία της Βρετανικής Αυτοκρατορίας. Πιστεύω ότι αυτό ήταν το πλοίο που ταξίδεψε στις Δυτικές Ινδίες στα τέλη του 18ου αιώνα. Ο καπετάνιος του Bounty ήταν ο Γίλιαμ Μπλάι, βετεράνος πολλών επικίνδυνων ταξιδιών σε όλο τον κόσμο. Το πλήρωμά του αποτελούνταν τόσο από έμπειρους ναυτικούς όσο και από νεαρούς άντρες που αναζητούσαν την περιπέτεια. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα σχετικά με την περίφημη ανταρσία που έλαβε χώρα κατά τη διάρκεια του ταξιδιού της επιστροφής τους. Παραμένει ένα αμφιλεγόμενο γεγονός μεταξύ των ιστορικών που συζητούν τα πραγματικά αίτια της εξέγερσης.
Μια θεωρία των τάσεων υποδηλώνει ότι η αυστηρή πειθαρχία της εποχής ήταν ο κύριος καταλύτης. Οι κινηματογραφικές αναπαραστάσεις αυτών των γεγονότων συχνά δίνουν προτεραιότητα στο δράμα έναντι της ιστορικής ακρίβειας. Πιστεύετε ότι η σύγχρονη ναυτιλιακή τεχνολογία έχει εξαλείψει τους κινδύνους που σχετίζονται με τα θαλάσσια ταξίδια? Ενώ είναι πολύ ασφαλέστερο, η απρόβλεπτη δύναμη της θάλασσας παραμένει μια τρομερή πρόκληση. Θεωρώ τα όργανα πλοήγησης εκείνης της περίοδου εξαιρετικά εξελιγμένα για την εποχή τους. Είναι εντυπωσιακό το πώς κατάφεραν να υπολογίσουν τη θέση τους χρησιμοποιώντας μόνο τα αστέρια και έναν εξάντα. Θα παρακολουθήσω μια διάλεξη σχετικά με την εξέλιξη των τεχνικών ναυπηγικής απόψε. Παρακαλώ κρατήστε λεπτομερείς σημειώσεις, καθώς ενδιαφέρομαι για το πώς βελτιώθηκαν τα σχέδια του κήτους. Θα ρωτήσω επίσης για τις συγκεκριμένες μερίδες φαγητού και τις συνθήκες διαβίωσης των αυτών επί του πλοίου. Αυτό θα τους δώσει μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα για τις δυσκολίες που αντιμετώπιζαν καθημερινά. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε τις ανθρώπινες ιστορίες πίσω από αυτές τις μεγάλες ιστορικές αποστολές. Με γοητεύει η ανθεκτικότητα που απαιτείται για να περάσει κανείς μήνες μακριά από το σπίτι και την οικογένειά του. Πράγματι, η εποχή της εξερεύνησης απαιτούσε ένα εξαιρετικό επίπεδο θάρρους και σθένους. Μάθημα 25. Έξυπνες αγορές. Πρέπει να είμαστε στρατηγικοί με το χρόνο μας, αν θέλουμε να ολοκληρώσουμε όλες τις δουλειές μας πριν κλείσουν τα καταστήματα. Φυσικά, θα το έχω αυτό κατά νου όταν επιλέγω ποιες μπουτίκ θα επισκεφτώ σήμερα το απόγευμα. Αυτό είναι έξυπνο. Τι θα λέγατε να πάμε πρώτα για ψώνια τα καινούργια έπιπλα γραφείου? Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα σχετικά με τις εργονομικές καρέκλες που παρουσιάστηκαν πρόσφατα στο περιοδικό Design. Είναι μια αμφιλεγόμενη επένδυση για ορισμένους, καθώς είναι σημαντικά πιο ακριβά από τα τυπικά μοντέλα. Μια πρόσφατη μελέτη δείχνει ότι η παραγωγικότητα των εργαζομένων αυξάνεται όταν αισθάνονται άνετα στα γραφεία τους. Πιστεύω ότι η ποιότητα θα πρέπει πάντα να αποτελεί το κύριο μέλημα για το μακροπρόθεσμο επαγγελματικό εξοπλισμό. Θα ψάξω επίσης για ένα νέο σετ γραφικής ύλης για τον εκτελεστικό βοηθό. Βεβαιωθείτε ότι η ποιότητα του χαρτιού είναι κατάλληλη για επίσημη εταιρική αλληλογραφία. Θα επιλέξω μια κλασική απόχρωση ιβουάρ με διακριτική υφή για μια εκλεπτισμένη εμφάνιση. Πιστεύετε ότι θα έπρεπε να διερευνήσουμε και την ενότητα νέας τεχνολογίας για τα αναβαθμισμένα τάμπλετ? Θα ήταν ωφέλιμο να δούμε αν τα πιο πρόσφατα μοντέλα προσφέρουν καλύτερη ενσωμάτωση με το λογισμικό μας. Θα πρέπει επίσης να συγκρίνουμε τις τιμές στο ανεξάρτητο κατάστημα ηλεκτρονικών ειδών απέναντι από το δρόμο. Αυτή είναι μια λογική προσέγγιση για να διασφαλίσουμε ότι λαμβάνουμε την καλύτερη δυνατή αξία για τον προϋπολογισμό μας. Θα διαχειριστώ τα βαριά αντικείμενα, ενώ εσείς θα συντονίζετε τα χρονοδιαγράμματα παράδοσης με το προσωπικό. Εκτιμώ τη συνεργασία σας, καθιστά αυτές τις εργασίες πολύ πιο διαχειρίσιμες και αποτελεσματικές. Μόλις τελειώσουμε, μπορούμε να απολαύσουμε ένα σύντομο γεύμα στον μπιστρό στον τελευταίο όροφο. Αυτό ακούγεται σαν μια εξαιρετική ανταμοιβή για τη σκληρή δουλειά μας και τις επιτυχημένες εξαγορές μας. Ας προχωρήσουμε στο πρώτο τμήμα και ας ξεκινήσουμε αμέσως τη διαδικασία επιλογής μας.